Παπάς ήταν τραγουδίστρια. Από ιταλικά μέχρι ελληνικά, λαϊκά. Η Αθήνα. Απογέλασε. Από αυτήν πήρε και ο Οδυσσέας. Δεν σου είχα πει να μην έρθεις Αθήνα. Ήρθα όμως. Αυτή έτσι κι αλλιώς δεν φαινόμαστε άλλο άνιμο, ρε. Ναι, αλλά εσύ φαίνεσαι πούστης και αυτό παίζει να είναι και χειρότερο. Λίγο πριν πεθάνει η μαμά, έμαθε πως ο ακατανόμαστος ζει. Έχει κάνει και λεφτά, Dani Harroe, nunca existe un papá, τι κιόβε. Πάμε στη Θεσσαλονίκη, ρε. Ότι πάμε να φύγουμε, έλα, είναι η κατάλληλη στιγμή, ρε. Και μετά θα πάμε και στον ακατανόμαστο να του πάρουμε λεφτά και την ηθαγένεια, ρε. Μαλάκα, ρουμόρε. Πού το έχεις, ρε. Δεν το πιστεύω. Καλά, ρε Οδυσσέα. Εσύ δεν το θυμάσαι καθόλου. Εγώ το θυμάμαι λίγο. Πώς να λέω τέτοιο χρόνο στις 100. Ο άντρας σας, ο Λευτέρης Χριστόπουλος, είναι ο πατέρας μου. Ο βιολογικός που λένε. Αυτός είναι, ρε, ότι αυτός είναι. Λέγε το είπες ή δεν το είπες. Λέγε το είπες γιατί εγώ περίμενα. Μίλα! Μίλα ρε μαλάκα, μίλα! Άπεξε στο σπίτι, ρε.